πονοκέφαλοι, εμβοές, ζαλάδες και χρόνια κόπωση δεν είναι καθόλου αστείο. Αν η αρτηριακή σας πίεση κυμαίνεται και ξεπερνά τακτικά τα 140, σημαίνει ότι τα αιμοφόρα αγγεία σας φτύρονται ήδη γρήγορα. Σταματήστε να πετάτε χρήματα σε χάπια που απλώς καλύπτουν τα συμπτώματα χωρίς να λύνουν το πραγματικό πρόβλημα. Αν η υψηλή πίεση σας εμποδίζει να ζείτε κανονικά, δώστε μεγάλη προσοχή στα λόγια του ειδικού μας. Ακούστε με προσεκτικά. Μόνο οι αληθινοί ηλίθιοι προσπαθούν να καταπολεμήσουν την υπέρταση με τα χάπια που μειώνουν προσωρινά την πίεση. Πρέπει να καταλάβετε ότι τα χάπια δεν θεραπεύουν τα αιμοφόρα αγγεία, αλλά δημιουργούν μόνο την ψευδαίσθηση μιας φυσιολογικής κατάστασης. Το έχω επαναλάβει εκατοντάδες φορές, αλλά εσείς συνεχίζετε να κλείνετε τα μάτια σας σε αυτήν την πραγματικότητα, εάν η πίεσή σας ανεβαίνει απότομα με το παραμικρό στρες. Αν νιώθετε εκνευρισμό, αδυναμία, χρόνια κόπωση, εμβοές και πόνος στην καρδιά αποτελούν ένα απελπισμένο σημάδι των αιμοφόρων αγγείων σας. Θέλετε να συνεχίσετε να το αγνοείτε αυτό? Πραγματικά λυπάμαι για εσάς, γιατί να ξοδεύετε εκατοντάδες ευρώ σε φάρμακα που δεν θεραπεύουν απολύτως τίποτα όταν υπάρχει μια λύση που είναι πολύ πιο αποτελεσματική και προσιτή. 3 θεμελιώδεις κανόνες για να μην καταστραφούν ποτέ τα αγγεία σας. Σταματήστε να αναβάλλετε την απαραίτητη θεραπεία. Όσο περισσότερο το ανέχεστε, τόσο περισσότερο φθύρονται τα αγγεία σας. Ξεχάστε τα χάπια που προσφέρουν μόνο προσωρινή ανακούφιση, δεν εξαλείφουν την πραγματική αιτία της ασθένειας. Χρησιμοποιήστε μια δοκιμασμένη μέθοδο που καθαρίζει τα αγγεία από μέσα και αποκαθιστά την ελαστικότητά τους. Μόνο έτσι η πίεση θα σταθεροποιηθεί οριστικά. Είναι ζωτικής σημασίας να καταλάβετε. Εάν φροντίζετε για την υγεία σας τώρα, ούτε καν σε προχωρημένη ηλικία δεν θα κινδυνεύετε από εγκεφαλικά, εμφράγματα ή ατελείωτες επισκέψεις στον γιατρό σας. Σας προτείνω μια λύση που κοστίζει λιγότερο από ένα δείπνο σε εστιατόριο. Αν νομίζετε ότι είναι πολύ φθηνό για να είναι αληθινό, δεν θα προσπαθήσω να σας πείσω. Μπορείτε να συνεχίσετε να σπαταλάτε χρήματα σε άχρηστα φάρμακα, η επιλογή είναι δική σας. Πολλοί μου ζήτησαν να σταματήσω να τραβάω αυτά τα βίντεο, αλλά υποσχέθηκα να βοηθήσω τους ανθρώπους. Θα είμαι ξεκάθαρος. Η υπέρταση μπορεί και πρέπει να νικηθεί. Μαζί με τους κορυφαίους ιατρούς αναπτύξαμε μια φόρμουλα που δεν περιορίζεται απλώς στο να μειώνει την πίεση, αλλά αποκαθιστά τα αιμοφόρα αγγεία από το εσωτερικό τους. Μία μόνο δόση την ημέρα αρκεί και ήδη μετά από μόλις 7 ημέρες θα αισθανθείτε μια σαφή βελτίωση. Σε 30 ημέρες η πίεση θα επανέλθει σταθερή για πάντα. Αντί πονοκέφαλοι, εμβοές, κούραση και ευερεθιστότητα. Δεν συνεργαζόμαστε με φαρμακεία για να αποφύγουμε πλαστογραφήσεις και άσκοπες αυξήσεις τιμών. Παράγουμε και πουλάμε κατευθείαν. Χάρη στο κρατικό πρόγραμμα της Ιταλίας, οι πολίτες μεγάλης ηλικίας λαμβάνουν έκπτωση 50%. Χιλιάδες ικανοποιημένοι πελάτες έχουν ήδη αρχίσει να ζουν μια φυσιολογική ζωή, συμπεριλαμβανομένων πολλών γνωστών προσώπων που μας ευχαρίστησαν προσωπικά. Αν ακόμα αμφιβάλλετε, μπορείτε να συνεχίσετε να υποφέρετε, αλλά μετά μην παραπονιέστε για την επιδείνωση της υγείας σας και για όλα τα χρήματα που ξοδέψατε μάταια. Δεν υποχρεώνω κανέναν. Σας προσφέρω μόνο μια πολύ αποτελεσματική μέθοδο για να αποκαταστήσετε τα αιμοφόρα αγγεία σας και την αρτηριακή σας πίεση. Πατήστε τον σύνδεσμο κάτω από το βίντεο και παραγγείλτε αμέσως το προϊόν όσο η έκπτωση του 50% είναι ακόμα ενεργή. Πιστεύετε ότι είναι ακριβό? Τότε αναρωτηθείτε πόσα θα ήσασταν διατεθειμένοι να πληρώσετε για μια ζωή χωρίς αυξομοιώσεις στην πίεση και χωρίς τον φόβο για την υγεία σας. Η επιλογή είναι δική σας, αλλά βιαστείτε. Η τιμή πρόκειται να αυξηθεί και η υγεία σας μπορεί να μην είναι πλέον ανακτήσιμη. Προσοχή!